Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Η πολιτική κατάσταση της χώρας και κυρίως οι αλλαγές που θα σημάνουν οι εκλογές του 2019 μονοπολούν το ενδιαφέρον των διεθνών επενδυτών που συμμετέχουν στο Roadshow στο Λονδίνο. Οι εισηγμένες του Χρηματιστηρίου Αθηνών έδωσαν και φέτος το παρόν στο ετήσιο ραντεβού τους με ξένα φαντ και επενδυτικούς οίκους και όλες σχεδόν βρέθηκαν αντιμέτωπες με ένα επίμονο ερώτημα: τι θα γίνει μετά τις εκλογές. Όπως αναφέρουν στο insider.gr, χρηματιστηριακές πηγές με γνώση των συνομιλιών, οι διεθνείς επενδυτές παρακολουθούν στενά τις δημοσκοπήσεις και αναδοτιούνται κατά πόσο η αλλαγή της κυβέρνησης θα λειτουργήσει ως θετικός καταλύτης για την ελληνική αγορά. Ψηφίζεται σήμερα η τροπολογία του Υπουργείου Εργασίας που σηματοδοτεί την αύξηση του κατώτατου μισθού για πρώτη φορά μετά το 2012. Η σχετική υπουργική απόφαση που θα σημάνει την αύξηση του ελάχιστου μισθού των 586 ευρώ για όλους χωρίς ηλικιακές διακρίσεις θα υπογραφεί το δεύτερο 15ήμερο του Ιανουαρίου 2019. Πληροφορίες κάνουν λόγο για αύξηση 20 έως 25 ευρώ μηνιαίως και έτσι ο κατώτατος μισθός υπολογίζεται διαμορφωθεί στις αρχές του 2019 στα 606 έως 610 ευρώ. Η αύξηση θα είναι υψηλότερη για τους νέους κάτω των 25 ετών αφού αναμένεται να καταργηθεί ο λεγόμενος υποκατώτατος μισθός. Έντονο καταγράφεται το επενδυτικό ενδιαφέρον για τουριστικά ακίνητα από ξένους επενδυτές. Διαφοροποιητικό στοιχείο αποτελεί ωστόσο το γεγονός ότι οι επενδυτές που μέχρι χθες κοιτούσαν αποκλειστικά έτοιμα ξενοδοχεία πλέον στέφονται σε κτίρια γραφείων ή και πολυκατοικίες ώστε να αλλάξουν τη χρήση τους μετατρέποντάς τα σε τουριστικά καταλήμματα. Ενώ δειλά-δειλά στρέφονται και στην αγορά γης για ανάπτυξη μονάδων από το μηδέν. Κινητήρια δύναμη για τα παραπάνω βέβαια αποτελεί η εκρηκτική άνοδος του ελληνικού τουρισμού, η οποία φέτος αναμένεται να σπάσει το φράγμα των 32 εκατομμυρίων αφίξεων. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με τον Γενικό Δίκτυμο να κυμαίνει σε 688 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,23%. Ανωδικά κινούνται τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.